Σοφία ορθή ακούσουμε του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσκομαι. Είμαι σε μια ηλικία που θυμάμαι την ταλαιπωρία των Ζακηθινών με τα πλοία που ξεκινούσαν από τον Πειραιά. Σταματούσαν στην Πάτρα και ερχόντουσαν εδώ το πρωί της ημέρας εκείνης που εφτάνανε, Τρίτη, Πέμπτη και Κυριακή. Μετά στη συνέχεια προσθέθηκε ένα την Τετάρτη, ένας γλάρος, και μετά προσθέθηκε και ένα την Παρασκευή, ένας κολοκοτρώνης. Έτσι λοιπόν η επικοινωνία μας με τον υπόλοιπο κόσμο γινόταν με τα πλοία που ταξιδεύαμε μέσω ισθμού, ώσπου προσθέθηκε και ένα μικρό ημερήσιο από την Κιλίνη εις τη Ζάκυνθο, το λεγόμενο του Ζαμπάζα, το οποίο χωρούσε μερικούς ανθρώπους οι οποίοι ήταν υποχρεωμένοι να ταξιδέψουν πριν φτάσει το καράβι για κάποια ανάγκη. Και το 60 μπήκε η υπόθεση στον φεριμπότ, τα κτέλ και όλη αυτή η πρόοδος, θα έλεγε κανείς, που μας έφτασε στο σημείο να έχουμε πλέον επιλογές και ανταγωνισμούς μέσα στη γραμμή με πλοία πολλά και ωραία και καλά. Θέλουμε λοιπόν να πούμε το εξής. Συγχαίρομαι την εταιρεία η οποία και τον κύριο Θεοδόση που διάλεξε την γραμμή της πατρίδος που θα εξυπηρετήσει. Όπως χαρήκαμε όταν προστίθεντο κάθε φορά και μια καινούργια εταιρεία ενός καινούργιου εφοπλιστή ή επιχειρηματία, έτσι χαιρόμαστε και σήμερα και ευχόμαστε μέσα από την καρδιά μας να έχουν καλή εργασία αλλά και αγάπη και συνεννόηση μεταξύ των άλλων, διότι θα πρέπει οπωσδήποτε αναγκαστικά να μοιραστεί η πίτα, είτε είναι αυτή μεγάλη είτε είναι μικρή. Ένας ανταγωνισμός που θα φέρει δυσκολίες στις ίδιες τις εταιρείες θα είναι εις βάρος του συνόλου της Ζακύνθου και της διακίνησης των ανθρώπων. Είναι ανάγκη λοιπόν, λέγω, να έχουμε μια καλή συνεννόηση και συνεργασία μεταξύ τους οι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με την επιχείρηση στην θάλασσα.